Σήμερα θα δούμε κάποιες συντομεύσεις πληκτρολογίων για αθροίσματα και πώς μπορούμε να κάνουμε κάποια δυναμικά selection χρησιμοποιώντας το πληκτρολόγιο κυρίως για να επιταχύνουμε λίγο τη δουλειά μας. Οπότε, από ένα τελείως άδειο Excel, πατώντας Shift και βελάκι κάτω, επιλέγουμε κάποια κελιά στα οποία θα καταχωρήσουμε κάποιες τυχαίες τιμές. Άρα, στα κελιά αυτά θα γράψουμε μια φόρμουλα, ξεκινάμε να την γράφουμε με rand, πατάμε δύο βελάκια κάτω και tab για να καταχωρήσουμε την επιλογή μας. Βάζουμε δύο τυχαία νούμερα τώρα bottom και top, ας πούμε 100 και 200. Κλείνουμε την παρένθεσή μας και Ctrl Enter για να περάσει την ίδια φόρμουλα σε όλα τα κελιά. Οπότε εδώ έχουμε τα πρώτα μας τυχαία νούμερα. Τώρα εδώ κάθε φορά που κάνουμε κάποια πράξη στο Excel ή όποτε πατάμε το πλήκτρο F9 μας κάνει refresh. Γενικά είναι καλό να μάθουμε τα F-keys γιατί είναι άκρος της σουίτας των Office, οπότε πολλές φορές συναντιούνται σε διάφορες εφαρμογές. Οπότε τώρα, αν θέλαμε να κάνουμε ένα άθροισμα αυτών των κελιών, θα έπρεπε να πατήσουμε τη συντόμευση Alt και Ίσον. Άρα για να το κάνουμε αυτό, επιλέγουμε τα κελιά που θέλουμε να αθροίσουμε και έχουμε Alt και Ίσον. Οπότε εδώ στο κάτω μέρος βλέπουμε ότι αμέσως έχει φτιάξει μια φόρμουλα Sum με την επιλογή που είχαμε από πάνω επιλεγμένη. Ωραία. Τώρα αν το διώξουμε αυτό και βάλουμε αυτήν εδώ την επιλογή, copy, paste, δίπλα, θα έχουμε την ίδια φόρμουλα για περισσότερα κελιά. Οπότε αν επιλέξουμε στήλες και γραμμές αυτή τη φορά και πατήσουμε Alt και Ίσον, μας φέρνει το άθροισμα στο κάτω μέρος. Ας κάνουμε ένα Ctrl Z να το διώξουμε. Αν πιάσουμε τα κελιά αυτά με Alt και Ίσον, μας φέρνει τόσο αθροίσματα στήλης, αθροίσματα γραμμής, όσο και αθροίσματα όλου του πίνακα πρακτικά, γιατί έχει πάρει τα αποτελέσματα των αθροισμάτων γραμμής και τα έχει αθροίσει ως μία στήλη. Οπότε έτσι μπορούμε να φτιάξουμε κάποια σύνολα τα οποία να παράγονται πολύ γρήγορα χωρίς να φτιάχνουμε τις φόρμουλες εμείς μία-μία. Τώρα, αν είχαμε μια άλλη περίπτωση, στην οποία τα ίδια δεδομένα είναι απλά απλωμένα λίγο διαφορετικά. Τι εννοώ με αυτό? Έστω ότι τα δεδομένα μας είναι κάπως έτσι και εδώ ανάμεσα ζει κάποια άλλη πληροφορία που μπορεί να μην θέλει ο χρήστης που μας το έδωσε ή εμείς να την αφαιρέσει. Άρα, πώς θα μπορούσαμε να κάνουμε ένα άθροισμα στα γρήγορα των κελιών που μας ενδιαφέρουν? Για να το κάνουμε αυτό θα πηγαίναμε σε ένα κελί στο κάτω μέρος και θα ξεκινούσαμε να γράψουμε μία φόρμουλα με sum, πάρα πολύ απλή φόρμουλα, και εδώ με το που γράψουμε, αν πατήσουμε το βελάκι μας δεξιά, αριστερά ή πάνω, αρχίζει και μετακινείται. Τώρα, αν θέλουμε να επιλέξουμε από το 138, από τη γραμμή 12 μέχρι τη γραμμή 18, αν πατήσω όπως τρέχει αυτή η φόρμουλα, μπορώ να πατήσω Ctrl, Shift και βελάκι κάτω και να μου επιλέξει τα συναπτά κελιά, αυτά που έχουν πληροφορία καταχωρημένη το ένα μετά το άλλο και σταματάει εκεί που υπάρχει το πρώτο κενό. Οπότε τώρα αυτό, αν πατήσω Enter, μου φέρνει πάρα πολύ ωραία το άθροισμα της πρώτης στήλης. Ωραία. Τι θέλουμε να κάνουμε εδώ? Έστω ότι θέλαμε στο ίδιο κελί να αθροίσουμε και τα άλλα, τα δίπλα. Τι θα κάναμε συνήθως? Θα πηγαίναμε, θα γράφαμε κόμμα, θα επιλέγαμε με το mouse εδώ, ξανά κόμμα και θα επιλέγαμε ξανά με το mouse αυτό. Αυτό είναι πολύ εύκολο όταν οι γραμμές είναι 10. Όταν οι γραμμές είναι 1000, 2000 και παραπάνω, είναι αρκετά δύσκολο. Οπότε πάμε να εκμεταλλευτούμε λίγο το πληκτρολόγιο. Θα σβήσω τα κελιά εδώ και εδώ αν πατήσω κόμμα και κουνήσω πάλι τα βελάκια, βλέπουμε ότι κινείται μέσα στη φόρμουλα bar. Εδώ έχουμε δώσει λοιπόν το focus μέσα στη φόρμουλα bar. Αν θέλουμε να το δώσουμε πάλι πίσω στο εξελόφυλλο, πατάμε το F2 για να βγούμε από το edit του κελιού και να μπούμε στο edit της επιλογής του navigation στο εξελόφυλλο. Άρα πάτησα μία φορά F2 και τώρα με έναρξη το κελί στο οποίο καταχωρούμε τη φόρμουλα πάει για να επιλέξει το διπλανό κελί. Οπότε εδώ, αν πάμε με τα βελάκια και ξεκινήσουμε και κάνουμε πάλι Ctrl Shift
βελάκι κάτω, φτιάχνουμε και την επόμενη επιλογή, αλλά τώρα έρχεται ένα άλλο ερώτημα και λέμε ότι αυτή τη δουλειά θα κάνουμε, δηλαδή θα ξεκινάμε πάντα από το σημείο στο οποίο είναι το κελί, γιατί αν θα ξαναγράψω κόμμα και πατήσω βελάκι, με ξεκινάει όπως βλέπουμε εδώ στο MOV, στη γραμμή 20 στην κολόνα Β. Ενώ εμείς θα θέλαμε να είναι πιο κοντά στην τελευταία μου επιλογή για να πιάσω δίπλα της το τελευταίο αποτέλεσμα. Οπότε πάμε λίγο να το δούμε ξανά αυτό, πώς θα το κάνουμε από το 0. Μπορούμε να κάνουμε την εξής επιλογή. Μπορούμε να προχωρήσουμε προς τα πάνω με το βελάκι, να πατήσουμε F2 για να βγούμε από το edit της φόρμουλα και να πάμε στην επιλογή των κελιών, Ctrl-Shift βελάκι κάτω, Shift και F8 για να συνεχίσουμε το selection μας από εκεί που είχαμε μείνει, Ctrl-Shift βελάκι κάτω και θα πρέπει να πατήσω τώρα, πάτησα απλά το βέλος δεξιά και έχασα όλες τις επιλογές, ενώ θα μπορούσα εδώ, Shift βελάκι κάτω, Shift F8, πάμε δεξιά, Ctrl-Shift βελάκι κάτω, Shift F8, Ctrl-Shift βελάκι κάτω και είμαστε έτοιμοι και για τα 3. Εδώ αν θα πατήσουμε F2 θα μας δείξει τα επιλεγμένα κέλια. Escape. Επίσης μια καλή φόρμουλα όταν παραλαμβάνουμε ένα εξελόφυλλο από κάποιον άλλον και δεν ξέρουμε πού έχει φόρμουλες, μπορούμε να πατήσουμε Ctrl και το accent, την τυρίδη που είναι δίπλα στο 1. Αν πατήσουμε λοιπόν Ctrl και αυτό μας αποκαλύπτει όλα τα κελιά τα οποία έχουν φόρμουλα και μάλιστα μας δίνει και τη φόρμουλα που περιέχουν. Αν ξαναπατήσουμε άλλη μια φορά αυτό, επιστρέφει στη κανονική του μορφή. Οπότε αυτό είναι ένα γρήγορο trick για να μπορούμε να κάνουμε selection σε μεγάλες περιοχές δεδομένων που θέλουμε να επιλέξουμε, ακόμα και αν αυτές δεν είναι συναπτές.